δεν υπήρξε ξεκάθαρος για το τι θα κάνει τον Μάρτιο αν ο σημερινός πρόεδρος της Δημοκρατίας, Κάρολος Παπούλιας, δεν θέσει εκ νέου υποψηφιότητα. Φοβάστε κάποιο είδους πολιτικό παιχνίδι? Δηλαδή, υπάρχει κάποιο εναλλακτικό σχέδιο από εσάς? Και αν σε αυτό το σχέδιο περιλαμβάνεται ο Έλληνας Επίτροπος Σταύρος Δήμας? Ευχαριστώ. Νομίζω έχουμε εξαντλήσει αυτό το ζήτημα. Είχαμε ζητήσει εκλογές νοπή εντολή πριν από την εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Είχαμε πει μετά την νοπή αυτή εντολή εμείς σε κάθε περίπτωση θα ψηφίσουμε τον Κάρολο Παπούλια και πάλι για Πρόεδρο της Δημοκρατίας εφόσον ο ίδιος το θέλει και νομίζω έχει κλείσει το θέμα. Ας αναλάβει η Νέα Δημοκρατία τις ευθύνες της. Τι θέλει να κάνει. Μπορείτε αυτή τη στιγμή να δεσμευτείτε ότι δεν θα πάμε σε εθνικές εκλογές ανεξαρτήτως του αποτελέσματος των αυτοδιοικητικών εκλογών? Και το λέω αυτό και για έναν άλλο λόγο, γιατί θα μπορεί με αυτόν τον τρόπο ο πολίτης να αποφασίσει με βάση τα δικά του τα κριτήρια πώς θα αξιοποιήσει την ψήφο του στις 7 και στις 14 του μηνός Νοεμβρίου και δεν θα εγκλωβιστεί σε αυτό που η αντιπολίτευση χαρακτηρίζει ως εκβιαστικό δίλημμα. Άρα, το ερώτημα είναι, μπορείτε να δεσμευτείτε ότι δεν θα πάμε σε εθνικές εκλογές ανεξαρτήτως του αποτελέσματος των 2 γύρων των αυτοδιοικητικών εκλογών? Σας είπα, δεν έχω λόγο και δεν έχω πρόθεση να πάω σε εθνικές εκλογές, αλλά βεβαίως, εάν βαρύνει η κατάσταση σε ό,τι αφορά την δυνατότητα μιας κυβέρνησης να κάνει τις αλλαγές απαραίτητες για τη χώρα, τότε βεβαίως θα πρέπει να υπάρξει η απόφαση του ελληνικού λαού. Θέλω όμως και εδώ να πω ότι πρώτο μας βήμα είναι να ψηφίσουμε το μεσοπρόθεσμο που θα μας πάει από τα ελλείμματα στα πρωτογενή πλεονάσματα. Ένας δύσκολος δρόμος, αλλά και ο μόνος που μας δίνει την ευκαιρία να χτίσουμε τη διαφορετική αυτή Ελλάδα. Αλλά και τη θεμελιακή μας σκέψη πως αυτός ο πολίτης είναι η πηγή της δύναμής μας και αυτής της ίδιας της ύπαρξής μας. Αυτό είναι, αγαπητοί συνάδελφοι, το δημοψήφισμα. Από το ραδιόφωνο του Sky ο κύριος Σιδέρης και ακολουθεί ο κύριος Μακρυγιάννης. Κύριε Πρόεδρε, είστε άνθρωπος θειασότης των ανοιχτών διαδικασιών και της διαβούλευσης. Αλλά στο θέμα του μνημονίου αναιρέσατε τον εαυτό σας. Γιατί δεν φέρατε το μνημόνιο σε δημοψήφισμα ώστε να αποφασίσει ο λαός αφού αυτός υφίσταται τις επιπτώσεις? Και αφού δεν το φέρατε, γιατί είναι αβάσιμος ο ισχυρισμός ότι αυτή τη στιγμή κυβερνάτε χωρίς λαϊκή εντολή? Το δημοψήφισμα θα είχε το εξής ερώτημα. Να πάρουμε όλα τα μέτρα για να μπορούμε να επιβιώσουμε και να έχουμε τα απαραίτητα χρήματα για να λειτουργεί το κράτος και η κοινωνία ή να χρεοκοπήσουμε. Νομίζω ότι θα βάζαμε την Ελλάδα σε μια περιπέτεια για ένα προφανές, όχι ερώτημα, αλλά και μια προφανή απάντηση. Και εμείς αναλάβαμε την ευθύνη ως έχοντες τη λαϊκή εντολή και η ισχυρή λαϊκή εντολή να βγάλουμε τη χώρα από την κατηφόρα, από τον κατήφορο το οποίο έχει πάρει η χώρα μας, χωρίς να βάλουμε τη χώρα σε μια νέα περιπέτεια. Να προχωρήσουμε στην ψηφοφορία της σύμβασης μόλις αυτή ετοιμαστεί και δεν χρειάζεται να πάμε σε άλλες λύσεις. Έχουμε μπροστά μας μια πολύ δύσκολη περίοδο. Ο κεντρικός στόχος μας όλων είναι να διασώσουμε τη χώρα και να παραμείνει στο ευρώ. Αυτό σημαίνει να προσφερθεί η στιγμή και συμφωνήσαμε ότι αυτό για να αποφύγουμε εκλογές, για να μην έχουμε υποψήφισμα, σημαίνει συνένεση. Και αυτό σημαίνει ότι την επόμενη αμέσως από σήμερα ξεκινάμε τη διαδικασία συνένεσης που παραπέμπει σε μια
κυβέρνηση εθνικής ευθύνης. Αυτή η νέα κυβέρνηση έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά που θέλω να είμαι πολύ καθαρή, γιατί αυτό συζητήθηκε και το Υπουργικό Συμβούλιο. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να το ξέρουμε, να το πάρουμε στη διαδικασία σήμερα, γιατί είναι πιο διαφορετική δική από τα σχόλια της μέχρι σήμερα. Είναι λοιπόν σημαντικό καθαρά να το συζητήσουμε, να ξέρουμε τι συζητάμε, πού πάμε και τι θέλουμε. Πράγματι συζητήσαμε, απλώς είχαμε πει ότι πράγματι πρέπει να ξεκινήσουμε αυτές τις συζητήσεις με την Νέα Δημοκρατία το συντομότερο και αυτό θα υπάρξει μια συνεννόηση και βεβαίως να πω μόνο κάτι, είχαμε πει κιόλας ότι η κυβέρνηση εθνικής ευθύνης είναι πρώτα απ' όλα η ίδια κυβέρνηση η σημερινή, αλλά μια κυβέρνηση που θα είναι με ευρύτερες όσο γίνεται ορίζοντες, αυτό είναι κάτι που θέλουμε. Αλλά αυτά είναι θέματα όμως που δεν νομίζω μπορούμε σε λεπτομέρεια να δούμε εδώ. Νομίζω ένα πλαίσιο πολύ συγκεκριμένο έχει σχέση με τις εθνικές μας επιδιώξεις και την εφαρμογή των αποφάσεων της 26ης και 27ης Οκτωβρίου.